Καλησπέρα σας. Και πάλι μαζί μετά από 2 Δευτέρες που συνέπεσε να είναι αργίες. Σήμερα είναι Πρωταπριλιά. Θα ευχόμαστε βέβαια όλοι αυτά που ζούμε να μην ήταν αλήθεια. Αλλά παρά το γεγονός ότι η παράδοση της Πρωταπριλιάς θα το επέτρεπε, δυστυχώς η κατάσταση που μας περιβάλλει είναι εντελώς αληθινή. Σήμερα στην εκπομπή είμαι μόνος μου, γιατί έχουμε 6 μήνες μαζί και χρειάζεται να κάνουμε μια μικρή ανασκόπηση, ένα χρήσιμο review για όσα συμβαίνουν στον χώρο της υγείας και έχουμε φτάσει στο σημείο που φτάσαμε σήμερα και που ελπίζουμε κάθε φορά που η κατάσταση χειροτερεύει, ευελπιστούμε ότι αυτό θα είναι το τελευταίο μέτρο της κυβέρνησης. Δυστυχώς όμως ακολουθεί κι άλλο ένα. Πάλι λέμε θα είναι το τελευταίο, αλλά αυτή η κατάσταση συνεχίζεται και δεν ξέρουμε πότε θα τελειώσει. Ας αρχίσουμε λίγο όμως με το θέμα της Κύπρου που βασανίζει όλους μας και έχει δημιουργήσει τεράστια ερωτήματα όχι μόνο στην Ελλάδα και στην Κύπρο αλλά στην παγκόσμια κοινότητα. Εγώ θα σας εκφράσω ορισμένες απορίες τις οποίες έχω κι εγώ, φαντάζομαι έχετε κι εσείς. Η Κύπρος το 1974 υπέστη μετά από το πραξικόπημα από την Ελλάδα σε βάρος του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας του Μακάριου, υπέστη εισβολή από τους Τούρκους και κατακτήθηκε το 40% του νησιού. Χάθηκαν οι πολυτιμότεροι πόροι επιβίωσης του κυπριακού λαού και επιπλέον κλήθηκε η Κύπρος να ζήσει μόνιμα πια με μια στρατιωτική απειλή, με μεγάλες απώλειες σε ανθρώπινο δυναμικό, τη μισή γη και περισσότερο από το μισό ΑΕΠ της χαμένο. Πώς θα τα κατάφερνε? Καμία χώρα στον κόσμο, αγαπητοί μου φίλοι, όπως γνωρίζετε, με τα μεγέθη και τους πληθυσμούς της Κύπρου δεν μπορεί να επιβιώσει με βιομηχανικούς, γεωργικούς ή άλλους προσανατολισμούς. Εκείνα που έμεναν στην Κύπρο ήταν δύο. Ο τουρισμός και οι χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, οι οποίες παντού στον κόσμο, όταν ακούμε χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, εννοούμε κάποιες τραπεζικές διευκολύνσεις, κάποιες offshore εταιρείες και κάποιες καταστάσεις που βοηθάνε εκείνους που αρέσκονται στη φοροδιαφυγή ή στο να αποκρύπτουν χρήματα. Αυτό συνέβη στην Κύπρο, αλλά τώρα που μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο αυτός ο τομέας, ο χρηματοοικονομικός τομέας της Κύπρου κατέρευσε και επομένως το 40% του ΑΕΠ της Κύπρου χάθηκε σε μια νύχτα, θα πρέπει οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι, η Ευρωπαϊκή Οικογένεια, η Ευρωπαϊκή Ένωση να μας εξηγήσει πώς θα επιβιώσει αυτό το νησί και πώς θα ζήσει. Εάν πρακτικά υπάρχει τρόπος δηλαδή να επιβιώσει. Άλλωστε, όπως ξέρετε, χρηματοπιστωτικές ενασχολήσεις δεν έχει μόνο η Κύπρος. Έχουν και άλλες χώρες της Ευρώπης και αλλού στον κόσμο, μικρές και μεγάλες. Στις μικρές θα έβαζε κανείς το Λουξεμβούργο, θα έβαζε κανείς τη Μάλτα, το Λιχτενστάιν. Στις μεγάλες χώρες που έχουν σημαντικές χρηματοοικονομικές διευκολύνσεις θα έβαζε κανείς το περίφημο City, την Αγγλία, όπως και πολλές γερμανικές τράπεζες. Και το ερώτημα είναι το εξής. Εντάξει, το Λουξεμβούργο ας πούμε ή η Μάλτα δεν έχουν προσφύγει στο μηχανισμό βοήθειας όπως προσέφυγε η Κύπρος για να υποχρεωθεί να πάρει αυτά τα σκληρά μέτρα που πήρε. Αλλά εάν πρεσβεύουμε κάποιες ηθικές αρχές και κάποιες κοινωνικές αρχές δικαιοσύνης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι σαφές κατά τη γνώμη μου ότι έπρεπε και το Λουξεμβούργο και η Μάλτα να προειδοποιηθούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι αν θα συνεχίσουν αυτές τις τραπεζικές πρακτικές θα πρέπει να αλλάξει και η στάση της απέναντί τους. Θα πρέπει δηλαδή και εκείνες να δουν την απειλή και πιθανώς την πόρτα εξόδου από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τον ίδιο λόγο που το βλέπει και η Κύπρος. Αλλιώς δεν μιλάμε για δικαιοσύνη, μιλάμε για πολλά μέτρα και πολλά σταθμά. Επίσης μια απορία είναι, από την ώρα που η Κύπρος αποτελεί ένα πολύ μικρό κομμάτι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή αν υποθέσουμε, αγαπητοί μου, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΑΕΠ της, θεωρητικό είναι αυτό, αθρίζει 1.000 ευρώ, στην Κύπρο ανήκουν μόλις τα 2 από αυτά. Είναι 0,2% το μέγεθος της Κύπρου μπροστά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επομένως, είχε όλη τη δυνατότητα η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να προειδοποιήσουν την Κύπρο και να τη ζητήσουν να τακτοποιήσει αυτές τις περίεργες τραπεζικές της διευθετήσεις και αυτές τις περίεργες καταστάσεις μέσα σε ένα μικρό, εύλογο χρονικό διάστημα και αν δεν μπορούσε να το κάνει, τότε θα έπαιρναν μέτρα. Γιατί εάν αυτά που έγιναν, αυτή η πραγματικά εμψυχρό εκτέλεση της οικονομίας του νησιού πραγματοποιήθηκε από κυβερνήσεις και χώρες που θεωρούνται φιλικές,
αδελφικές, σύμμαχοι μέσα στην μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια, διαρωτώ με πραγματικά, εάν δεν ήταν φίλοι, τι θα έκαναν, θα βομβάρδιζαν το νησί, θα έστελναν βομβαρδιστικά. Είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα σκεφτούμε. Επίσης, σημαντικό είναι να δούμε και αυτό το κούρεμα των καταθέσεων έχει πολλές πλευρές. Παραδείγματος χάρη, η Τράπεζα Κύπρου, η Λαϊκή Τράπεζα είναι κάποιες νομικές οντότητες. Πώς γίνεται δυνατόν λοιπόν να κάνεις κούρεμα των καταθέσεων, παραδείγματος χάρη στην Λευκοσία και σε όλη την Κύπρο, αλλά στο ίδιο νομικό πρόσωπο να μην το κάνεις στα υποκαταστήματα που έχεις στο Λονδίνο, στη Μόσχα, στην Αθήνα ή κάπου αλλού. Και τελικά βέβαια, όπως ξέρετε, το διάστημα από το ένα μεγάλο όχι στο ναι σε όλα που αναγκάστηκαν να κάνουν οι Κύπροι, πάρα πολλά χρήματα έφυγαν από τις τράπεζες αυτές, δηλητηριώδεις στην κυριολεξία διαδόσεις, φήμες, πραγματικότητες υπάρχουν στην Κύπρο, πολιτικά πρόσωπα, επιχειρηματίες, φύλλα προσκύμενοι προς πολιτικούς και άλλους, φαίνεται να είχαν ένα είδος εσωτερικής ενημέρωσης και να απέσυραν τα χρήματά τους, να απέσυραν τις καταθέσεις τους πριν αυτές υποστούν τη διαδικασία του κουρέματος. Επίσης, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η Γερμανία, δηλαδή η χώρα η οποία στην Ευρώπη θεωρείται αυτή τη στιγμή ηγετική δύναμη, και πρέπει να ξέρουμε ότι όσο και αν δεν μας αρέσει, ένα νόμισμα θέλει από πίσω του μία ηγετική δύναμη για να σταθεί. Παραδείγματος χάρη, δολάριο σημαίνει Ηνωμένες Πολιτείες. Πολλοί ξέρετε ότι και ο Καναδάς δολάριο έχει, αλλά άλλο Καναδάς, άλλο Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ιαπωνία έχει το γεν. Χωρίς την Ιαπωνία δεν υπάρχει γεν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει το ευρώ, αλλά χωρίς τη Γερμανία ή χωρίς μια ηγέτιδα δύναμη που τώρα είναι η Γερμανία, θα ήταν και το ευρώ ένα λιγότερο ισχυρό νόμισμα. Όμως, ωστόσο, όλοι ξέρουμε τι συνέβη στην Ελλάδα με τις γερμανικές εταιρείες επί σειρά δεκαετιών. Δυστυχώς τα ίδια συνέβησαν και σε άλλες χώρες. Τι έδειξε αυτό? Έδειξε ότι η αλήθεια είναι πως οι γερμανικές επιχειρήσεις στην προσπάθειά τους να αντιμετωπίσουν επιτυχώς τον ανταγωνισμό σε όλες σχεδόν τις χώρες που δραστηριοποιήθηκαν επιδόθηκαν σε ένα χωρίς προηγούμενο όργιο διαφθοράς πολιτικών προσώπων ή υπηρεσιακών παραγόντων, διοικητών κτλ. Από τις αποφάσεις των οποίων εξαρτάται το αν θα πάρουν τη δουλειά ή όχι. Επομένως, όπως παραστατικά έλεγε ένας φίλος μου, η γη κινείται γύρω από τον άξονά της χάρη στο λάδι που έχει βάλει η Siemens και άλλες γερμανικές επιχειρήσεις. Άρα λοιπόν η Γερμανία είναι μεν ισχυρή οικονομία, είναι μεν ισχυρή χώρα, αλλά δεν είναι η χώρα που μπορεί να κουνάει το δάχτυλο και να φέρεται με αυστηρότητα, με αιτία τη διαφθορά που υπάρχει σε άλλες χώρες. Η πρώτη διδάξασα ήταν η Γερμανία και όσο και αν σήμερα παίρνει μέτρα, το παρελθόν αυτό που είναι πολύ πρόσφατο δεν αλλάζει και επομένως θα έπρεπε να δείχνει την ανάλογη επίοικια. Γιατί γνωρίζει και η Γερμανία, όπως γνωρίζουμε όλοι, τι ακριβώς γινόταν όλα αυτά τα χρόνια. Και είναι η χώρα που έχει τιμωρήσει πολλές από τις επιχειρήσεις της ακριβώς για το θέμα της διαφθοράς. Σε λίγες μέρες έρχεται στην πατρίδα μας η Τρόικα, ξανά. Θα μου επιτρέψετε και εδώ, ελπίζω ότι εκφράζω πολλούς από εσάς, να έχω πάρα πολλές αντιρρήσεις σχετικά με το διαδικαστικό θέμα, όπως αυτό γίνεται με την Τρόικα. Τι θέλω να πω? Υπάρχουν πάρα πολλοί επιτελείς στην Ελλάδα που δουλεύουν στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτοί οι τρεις είναι η Τρόικα και οι οποίοι παρακολουθούν στενά ο καθένας στον τομέα του, τα διάφορα υπουργεία, τις υπηρεσίες, πώς εξελίσσεται το νομοθετικό έργο, παρακολουθούν τις ελληνικές εφημερίδες, τι γράφουν, παρακολουθούν τις συζητήσεις, τι λέγεται κτλ. Και κάθε τόσο συντάσσουν διάφορες εκθέσεις με βάση τις οποίες όταν έρχεται στην Ελλάδα η Τρόικα γίνονται οι διάφορες κουβέντες και αυτά που γνωρίζουμε όλοι που επαναλαμβάνονται σε τακτά χρονικά και πολύ σύντομα διαστήματα. Ωστόσο, η Τρόικα στελεχώνεται από τρεις ανθρώπους που είναι υπάλληλοι υψηλού βαθμού ο ένας, μικρότερου βαθμού οι άλλοι δύο και έρχονται στην Ελλάδα όπου νεκρώνουν τα πάντα, οι υπηρεσίες, τα υπουργεία σταματούν να δουλεύουν
γιατί ήρθε η Τρόικα και πρέπει να ετοιμάσουμε χαρτιά για αυτό, χαρτιά για το άλλο. Γίνονται διάφορες συναντήσεις, μας δίνουν ή δεν μας δίνουν, εγκρίνουν ή δεν εγκρίνουν την επόμενη δόση. Και το χειρότερο απ' όλα, αυτοί οι άνθρωποι βλέπουν τον Έλληνα Πρωθυπουργό, βλέπουν τους Έλληνες υπουργούς. Δεν είναι όμως ομόβαθμοι. Δεν είναι όμως δική τους δικαιοδοσία να συνομιλούν και να διαφωνούν με τον Πρωθυπουργό της χώρας. Έχετε παρατηρήσει κάτι, αγαπητοί μου φίλοι? Έχετε παρατηρήσει ότι σήμερα στην πατρίδα μας υπάρχει μια κυβέρνηση στην οποία συνενεί το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, η οποία παρά το ότι είναι τριμερής φαίνεται να έχει μια σταθερότητα, αλλά η οποία δεν μπορεί να αποφασίσει πόσο ΦΠΑ έχουν τα σουβλάκια? Έχετε παρατηρήσει ότι έχουμε μια κυβέρνηση η οποία για να μειώσει το ΦΠΑ στο μουσακά πρέπει να βρει κάτι άλλο να δώσει στην Τρόικα για να πει: να, κοιτάξτε να δείτε, ζητώ αυτή την μείωση, ζητώ αυτή την αλλαγή, γιατί κάναμε λάθος, γιατί μειώσαμε την ανταγωνιστικότητα του τουρισμού μας και σας δίνω ανταυτού αυτό ή εκείνο το έσοδο. Λοιπόν, η Τρόικα, κατά τη γνώμη μου, δεν θα έπρεπε να έρχεται καθόλου στην Ελλάδα. Θα έπρεπε να συναντάτε με τους Έλληνες διαπραγματευτές κάπου στο εξωτερικό, με τις δύο ομάδες που εργάζονται, τους Έλληνες και εκείνους, και ο Πρωθυπουργός να ασχολείται σε πολιτικό επίπεδο υψηλό με άλλους πρωθυπουργούς σχετικά με την έκβαση των διαφόρων θεμάτων. Δεν είναι δυνατόν να υφιστάμεθα αυτή την ταπεινωτική διαδικασία κάθε λίγο και λιγάκι. Να απορρίπτεται ή να μην απορρίπτεται ο Έλληνας πρωθυπουργός από υπαλλήλους του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, οι οποίοι, αν έχετε παρατηρήσει, δεν ξέρω αν έχουν δει ποτέ, εκτός από φωτογραφίες, την κυρία Μέρκελ ή άλλον πρωθυπουργό. Ας βρεθεί αν υπάρχει κάποιο βίντεο που να δείχνει ότι ο κύριος Τόμψεν συνομιλεί με οποιονδήποτε άλλο πρωθυπουργό εκτός από τον δικό μας, τον κύριο Σαμαρά. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να κάνω κάτι πάνω σε αυτό, απλώς εκφράζω όπως και εσείς την αγράφησή μου για την κατάσταση που υπάρχει. Όμως, για να έρθουμε τώρα στον χώρο της υγείας, δυστυχώς η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα. 2 από τους 3, ο Υπουργός κ. Λικουρέτζος και η κυρία Σκοπούλη, Υφυπουργός Υγείας, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα συνεχίσουν την σταδιοδρομία τους στο συγκεκριμένο Υπουργείο. Ο κ. Αλμάς έχει φορτωθεί το κομμάτι των φαρμάκων με ένα τεράστιο βάρος. Αντεπεξέρχεται σε αυτό όσο και όπως μπορεί, με μεγάλη προσπάθεια. Μα δεν υπάρχει καμία σύγκριση μεταξύ της προσπάθειας που καταβάλει αυτός σε σχέση με την προσπάθεια που κατέβαλε, παραδείγματος χάρη, ο κ. Λοβέρδος. Αλλά η προσπάθεια είναι κάτι που είναι απαραίτητο, είναι μια συνθήκη που είναι αναγκαία, αλλά δεν είναι ικανή, όπως λέμε, εάν το αποτέλεσμα δεν παράγεται. Και δυστυχώς στον χώρο της υγείας αποτέλεσμα δεν παράγεται. Η διαφθορά όχι απλώς δεν έχει ελαττωθεί, κύριε Λικουρέτζο, κύριε Σαμαρά, αλλά έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις. Πρωτοφανείς, θα έλεγα, διαστάσεις. Θα μου επιτρέψετε να σας αναφέρω 3 περιστατικά ασθενών και πώς τους αντιμετώπισαν. Το ένα αφορά γυναίκα, η οποία κατέληξε σε νοσοκομείο της Βορείου Ελλάδος. Και ενώ μπήκε στο νοσοκομείο γνωρίζοντας οι γιατροί ότι είναι η τελευταία της φορά που νοσηλεύεται, οι δικοί της δεν έπαβαν να δίνουν φακελάκια σε μια απελπισμένη προσπάθεια που κάνει κάθε οικείος άνθρωπος ενός που χάνεται, να αλλάξουν τη μοίρα. Τη μοίρα φυσικά δεν την άλλαξαν, αλλά ρωτάω, είναι δυνατόν να υπάρχουν γιατροί που παίρνουν φακελάκια όταν γνωρίζουν ότι το περιστατικό θα καταλήξει? Η απάντηση είναι ναι. Και είναι ναι όχι μόνο σε αυτή την περίπτωση, αλλά και σε μια άλλη πρόσφατη περίπτωση, πολύ πρόσφατη, ενός 5χρονου παιδιού, που και αυτό κατέληξε από την επάρατο νόσο, όπως μάθαμε να λέμε, και του οποίου οι γονείς έδιναν φακελάκια. Και κάποιοι γιατροί μπροστά σε αυτό το μικρό σώμα του παιδιού των 5 ετών που τόσο μαρτυρικά υπέφερε, τα έπαιρναν. Τι έχει αλλάξει τα φακελάκια? Έχει αλλάξει το ποσό. Έχει μειωθεί λόγω κρίσης το ποσό. Αλλά έχει αυξηθεί ο αριθμός. Γιατί
τα χρήματα πρέπει να παραμείνουν σταθερά. Επομένως, εάν δεν μπορώ να πάρω από τους 10.000, μπορώ να πάρω από 20, από ένα πεντακοσάρικο. Κάπως έτσι έχει πάει η κατάσταση. Σας είπα δύο περιπτώσεις που εμπλέκονται οι γιατροί. Υπάρχουν και περιπτώσεις που αγγίζουν τα όρια της φεδρότητας, δηλαδή ασθενής με μια απλή επέμβαση κίστης του κόκκιγα βρέθηκε, αγαπητοί μου φίλοι, περικυκλωμένος από έναν που είχε κατάστημα, ξέρετε, από αυτούς που είναι γύρω-γύρω από τα νοσοκομεία και πουλάνε διάφορα είδη σε επικοινωνία με τους γιατρούς, με τις υπηρεσίες του νοσοκομείου, τις διοικητικές κτλ. Βρέθηκε λοιπόν να πρέπει να αγοράσει κάποια ειδικά ταμπών για να επιταχύνει την επούλωση, που δεν επιταχύνθηκε φυσικά, και τα οποία προσφερόταν ο υπάλληλος του καταστήματος να τον εξυπηρετήσει, να γραφτούν στον ΕΟΠΗ, να πληρωθεί κτλ. Όλα τα γνωστά, χωρίς εσείς να κάνετε τίποτα. 400 ευρώ το κόστος. Λίγο περιορισμένος ο συγκεκριμένος ασθενής, δεν τα πήρε από εκεί, βγήκε έξω, τα αναζήτησε σε φαρμακείο, έκαναν 168 ευρώ. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, κύριε Λικουρέτζο, ότι όταν όλος αυτός ο συρφετός κυκλοφορεί μέσα στα νοσοκομεία και πράγματα που θα έπρεπε να απολούνται 50 ή 60 ή 70 ευρώ, πουλούνται 400. Τέτοια πράγματα, απλά και σχεδόν άχρηστα. Δεν μιλώ για εξωτικά medical devices, εξαρτήματα ή οτιδήποτε άλλο. Μιλώ για απλά πράγματα. Χωρίς να μπορείτε εσείς να κάνετε τίποτα γι' αυτό, μιλάμε για κρίση στην υγεία. Μιλάμε για κρίση και για σπατάλη που σας οδηγεί στο να περικόπτονται συντάξεις, να περικόπτονται επιδόματα, ενώ στην πραγματικότητα, εάν είχαμε τη δυνατότητα, παραδείγματος χάρη, να καταργήσετε αυτό το περίφημο ΦΕΚ που είχε εκδώσει ο κύριος Κακλαμάνης, ο χειρότερος υπουργός υγείας της μεταπολίτευσης, που περιέγραφε υποτίθεται τις τιμές στις οποίες πολλά προϊόντα έπρεπε να πολλούνται και οι οποίες λειτουργήσαν ως προς τα πάνω τιμές. Δηλαδή έφτασε πράγμα 10-12 ευρώ να πωλεί 400, γιατί προέβλεπε το ΦΕΚ ότι τα αιμοστατικά τάδε έως 300 ευρώ. 12 έκανε, 300 το παίρνουν τα νοσοκομεία. Αν λοιπόν αυτό το ΦΕΚ δεν καταργηθεί αύριο το πρωί, ο κύριος Κακλαμάνης το έφτιαξε, ο κύριος Αβραμόπουλος το τροποποίησε, μειώνοντας τις τιμές αυτές, αλλά γενικώς κυκλοφορεί και ισχύει ακόμα. Αν δεν σταματήσει λοιπόν αυτό το πράγμα, πολύ φοβάμαι ότι η κρίση στην υγεία θα συνεχιστεί και τις οικονομίες που επιβάλλει η Τρόικα θα τις πληρώνουν, όπως θα δούμε αμέσως μετά, άλλοι που δεν φταίνουν σε τίποτα. Αλλά μην νομίζετε, αγαπητοί μου φίλοι, ότι επειδή τώρα έχουμε μία τριμερή κυβέρνηση, ότι τα κόμματα αλλάζουν νοοτροπία. Ότι άλλο είναι η Νέα Δημοκρατία, άλλο το ΠΑΣΟΚ, άλλο είναι η αριστερά. Θα σας δείξω μία κάρτα, την πρώτη κάρτα, που αφορά την πρόσληψη διοικητών στα νοσοκομεία. Την κάρτα αυτή την υπογράφει ο κύριος Δημήτρης Χατζησοκράτης, ο οποίος είναι πολύ γνωστό στέλεχος της Δημοκρατικής Αριστεράς, της ΔΙΜΑΡ. Διαβάζω μαζί σας, αγαπητοί μου φίλοι. Αγαπητοί και αγαπητές σύντροφοι συντρόφισσες, προκηρύχθηκαν οι θέσεις για την εγκατάσταση των διοικητών, 87 θέσεις, και υποδιοικητών, 93 θέσεις, όλων των νοσοκομείων της χώρας, σύμφωνα με τον νόμο 4052 του 2012. Προκηρύχθηκαν και οι θέσεις όσων έχουν διοριστεί στο εννεάμηνο της τρέχουσας διακυβέρνησης της χώρας. Οι αιτήσεις για κάλυψη των θέσεων πρέπει να γίνουν μέχρι τις 27 Μαρτίου του 2013 στα οικεία νοσοκομεία ή στα οικεία ΠΙΔΕ. Πέραν αυτής της ημερομηνίας δεν θα υπάρχει καμία δυνατότητα άλλης υποψηφιότητας. Σας στέλνουμε συνημμένο τον κατάλογο των νοσοκομείων, όπως προέκυψαν από τις συνενώσεις τους, όπου εμφαίνονται και οι θέσεις διοικητών, υποδιοικητών. Φροντίστε, προσέχτε φίλοι μου εδώ, να κατατεθούν εγκαίρως οι υποψηφιότητες. Σας υπενθυμίζω ότι απευθύνεται σε συντρόφους και συντρόφισσες, όχι γενικά στον ελληνικό λαό. Αποστήλατε και σε εμάς, λέει ο κύριος Χατζησοκράτης, αμέσως μετά τα ονόματα και τα βιογραφικά των υποψηφίων που κατέθεσαν αιτήσεις για ποιο νοσοκομείο. Ποιον υποψηφίων, αγαπητοί μου φίλοι? Της ΔΙΜΑΡ. Των υποψηφίων της ΔΙΜΑΡ. Και συνεχίζει παρακάτω στο ιστερόγραφο
φαίνεται πως υπάρχει βάσει του νόμου 3329 ένα πρόβλημα εντοπιότητας. Δηλαδή δεν πρέπει να είναι δημότης του νομού αυτός που θα είναι υποψήφιος. Μέχρι στιγμής αυτό δεν έχει ξεκαθαριστεί αν θα ισχύσει. Για τον λόγο αυτό ας υπάρχει και μια προετοιμασία με εναλλακτικές υποψηφιότητες που θα πρέπει προφανώς να έχουν κατατεθεί. Τι μας λέει αυτή η ανακοίνωση του κυρίου Χατζησοκράτη? Μας λέει ότι η Δημάρ θα θέλει και αυτή να διορίσει τους δικούς της ανθρώπους πέρα από κάθε έννοια αξιοκρατίας, με την αναλογία 5 η Νέα Δημοκρατία, 3 το Πασόκ και 2 η Δημάρ, που ισχύει σε όλους τους διορισμούς. Ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο πάλι μαζί. Και πάλι μαζί μετά το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα που σας είχα διαβάσει μια καταπληκτική ανακοίνωση της Δημάρ, στην οποία ούτε λίγο ούτε πολύ ο κύριος Δημήτρης Χατζησοκράτης καλούσε στελέχη του κόμματος να υποβάλουν υποψηφιότητες για διοικητές και υποδιοικητές νοσοκομείων και να κοινοποιήσουν στον ίδιο, δηλαδή στο κόμμα, πού έχουν υποβάλει και ποιος υποψηφιότητα, έτσι ώστε να γίνουν τα περαιτέρω. Τώρα, αν εσείς βέβαια αντιλαμβάνεστε, αν εσείς είστε ένας υποψήφιος που έχει τα τυπικά προσόντα και τα ουσιαστικά για να πάρει μια τέτοια θέση, αλλά δεν ανήκετε στη Νέα Δημοκρατία, άρα δεν είστε στους 5 της Νέας Δημοκρατίας, δεν είστε του Πασόκ, άρα πάνε και οι άλλες 3, και δεν ανήκετε και στη Δημάρ, πάνε και οι άλλες 2, τότε δεν έχετε καμία πιθανότητα να προσληφθείτε. Όταν 3 κόμματα λοιπόν στη στιγμή της κρίσης, την ώρα που η πατρίδα περνάει τις στιγμές που περνάει, και όταν ένα αριστερό κόμμα, όπως η Δημάρ ισχυρίζεται ότι είναι, καταφεύγει σε αυτή τη μεθόδευση εγγράφος, και μάλιστα ο κ. Χατζησοκράτης όταν ρωτήθηκε αν είναι αυτή η ανακοίνωση αληθινή, είπε ναι, βεβαίως είναι αληθινή, και απορώ που σας φαίνεται παράξενο, γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής είναι μια δημοκρατική διαδικασία. Λέμε σε όλους ανοιχτά τι να κάνουν. Σε όλους ανοιχτά, αλλά η προσφώνηση είναι αγαπητοί σύντροφοι, αγαπητές συντρόφισσες. Δεν είμαστε όλοι σύντροφοι και συντρόφισσες. Επίσης, συνεχίζοντας το κομμάτι το δικό μας, το κομμάτι δηλαδή της υγείας, ίσως πολλοί από εσάς που αγοράσετε κάποια εφημερίδα χθες Κυριακή, θα βρήκατε μέσα αυτό το φυλάδιο. Αυτό το φυλάδιο με τίτλο «Φάρμακα 2003, ένα ταξίδι χωρίς πηξίδα», το συνέταξα εγώ με τη βοήθεια κάποιων άλλων ανθρώπων και υπό την αιγίδα του Συνδέσμου Φαρμακευτικών Επιχειρήσεων Ελλάδας, αλλά και της Πανελλήνιας Ένωσης Φαρμακοβιομηχανίας, τοποθετήθηκε ως ένθετο και με τη βοήθεια πολλών φαρμακευτικών εταιριών που συνέδραμαν οικονομικά σε περίπου 7 ή 8 μεγάλες κυριακάτικες εφημερίδες. Εδώ έγινε μια προσπάθεια να κάνουμε μια ανασκόπηση, γι' αυτό είμαστε σήμερα χωρίς καλεσμένο για να κάνουμε αυτή την ανασκόπηση μαζί, του τι έχει γίνει στα φάρμακα, στη φαρμακευτική περίθαλψη όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης. Τα μαύρα χρόνια όπου βεβαίως κάθε μέρα που ξημερώνει μας κάνει να αισθανόμαστε χαρούμενοι όσοι κατορθώνουμε να διατηρούμε αυτά που είχαμε και την προηγούμενη, δηλαδή τη δουλειά μας, δηλαδή τη δυνατότητα να επιβιώσουμε εμείς, να μορφώσουμε τα παιδιά μας κτλ. Από την άλλη μεριά, βέβαια, ένα κύμα, καινούριο κύμα μετανάστευσης φαίνεται να σηκώνει τη χώρα από τη μία άκρη μέχρι την άλλη,
Τούτη τη φορά δεν πρόκειται για ανθρώπους χωρίς εξειδίκευση, δεν πρόκειται δηλαδή για αγρότες ή εργάτες οι οποίοι έχασαν τη δουλειά τους σε οικονομική κρίση, αλλά πρόκειται κυρίως για επιστήμονες, κυρίως για μορφωμένα παιδιά που αναζητούν μια καλύτερη τύχη σε χώρες της Ευρώπης ή και έξω από την Ευρώπη. Στα φάρμακα, αγαπητοί μου φίλοι, μέσα σε ένα σχετικά μικρό διάστημα, έχω ετοιμάσει μια κάρτα για να σας δείξω πώς εξελίχθηκε η κατάσταση, δεύτερη κάρτα, από πλευράς δαπανών. Βλέπετε λοιπόν ότι μέσα σε 2 χρόνια τα χρήματα τα οποία το κράτος ξοδεύει για τα φάρμακα των Ελλήνων πολιτών μειώθηκαν κατά 18%. Όχι τα φάρμακα, με συγχωρείτε, οι τιμές. Αυτό που λέμε δηλαδή τιμάριθμος, έτσι. Στα νοσοκομεία καταγράφηκε αύξηση 12%, στις ιατρικές υπηρεσίες γενικώς 3,6% και στο δίκτυο τιμών του καταναλωτή που αφορά αυτά που αγοράζουμε στο σούπερ μάρκετ, το περίφημο καλάφι της νοικοκυράς, παρατηρήθηκε μια αύξηση της τάξης του 8%. Βλέπετε λοιπόν ότι στα φάρμακα υπήρξε ουσιαστικότατη μείωση και αυτό διότι η κυβέρνηση στην περίπτωση των φαρμάκων διαθέτει και το μαχαίρι και το πεπόνι και έτσι μπορεί να ρυθμίσει την μερίδα που θα κόψει και τη μερίδα που θα απολαύσει. Χρόνια ολόκληρα λεγόταν ότι τι γίνεται στην Ελλάδα, 10 δισεκατομμύρια είναι τα φάρμακα. Όσοι γνωρίζαν τα πράγματα λέγανε δεν υπάρχουν τέτοια ποσά. Αυτό που συνέβαινε είναι ότι ορισμένοι, άλλοι από άγνοια, άλλοι θελημένα, με σκοπό και σκοπιμότητα, ταύτιζαν τις πωλήσεις των φαρμακευτικών εταιριών με τις δαπάνες του κράτους για φάρμακα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Είναι σαν να λέμε, επειδή αγοράζει αρκετές Mercedes, ας πούμε, το ελληνικό κράτος για αυτοκίνητα, να παρατηρούμε τις πωλήσεις της μάρκας Mercedes στην Ελλάδα και όταν αυξάνονται αυτές να λέμε πω το δημόσιο αγόρασε άλλες 1000 Mercedes. Δεν είναι έτσι, όπως γνωρίζετε. Η πραγματική φαρμακευτική δαπάνη λοιπόν, στην κορυφαία τη στιγμή, το 2009, αυτή που αφορά το ελληνικό δημόσιο, τα ταμεία δηλαδή και το κράτος, ήταν 5 δισεκατομμύρια, ενώ το 2013 που διανύουμε θα κλείσει στα 2,4 δισεκατομμύρια, δηλαδή στα 200 εκατομμύρια το μήνα. Ο αριθμός αυτός είναι πάρα πολύ χαμηλός. Το ποσό αυτό βγάζει την Ελλάδα έξω από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την εντάσσει στην περιφέρεια, στις παρυφές, σε χώρες δηλαδή που ανήκαν στο τέος ανατολικό μπλοκ και τώρα βρίσκονται στην ευρωπαϊκή οικογένεια και αυτές, αλλά με πολύ πολύ χαμηλές δαπάνες σε σχέση με τις κορυφαίες χώρες, όπως είναι η Γαλλία, Φερρυπίν και άλλες. Και εάν συνεχίσουμε έτσι, τότε θα εγκαταλείψουμε και αυτόν τον χώρο και θα φτάσουμε να συγκρίνουμε τη χώρα μας από πλευράς φαρμακευτικής περίθαλψης του πληθυσμού, να τη συγκρίνουμε με χώρες που δεν βρίσκονται μέσα στις 30 χώρες του ΟΣΑ, σε χώρες που θα τις αποκαλούσαμε ας πούμε τριτοκοσμικές. Αυτό πρέπει να γίνει σαφές, γιατί παρά την ανατριχιαστική διαφθορά που υπάρχει στην υγεία, παρά το γεγονός ότι κανένα φρένο δεν έχει μπει μέχρι στιγμής στο μπακτολό των χρημάτων που δίνονται για άσκοπες εξετάσεις και διάφορα άλλα πράγματα, υπάρχει μια αιμονή στο θέμα του φαρμάκου επειδή είναι κεντρικά ελεγχόμενο. Δηλαδή μοιάζει σαν να έχετε ένα πυροσβεστήρα να καίγεται ώρα σας στο σπίτι και εσείς να σβήνετε επιμόνως στην κουζίνα. Γιατί έτυχε εκείνη τη στιγμή να είστε στην κουζίνα και να είναι εκεί ο πυροσβεστήρας. Μα δεν έχει νόημα. Εάν καεί όλο το υπόλοιπο, η καταστροφή θα είναι μεγάλη. Επομένως λοιπόν θα πρέπει η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας να καταλάβει ότι βρισκόμαστε σε ένα σημείο όπου θα μπορούσαμε να πούμε μη παρέκει να ονομάσουμε αυτό το σημείο και θα πρέπει να ρίξει μια ματιά και στις υπόλοιπες επιτέλους δαπάνες. Για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, αυτή δηλαδή η δραστική μείωση, δύο πράγματα συνέβησαν χονδρικά. Το ένα είναι αλλεπάλληλες
μειώσεις των τιμών των φαρμάκων που προήλθαν είτε από μείωση στην πηγή, δηλαδή στις εταιρείες. Τα φάρμακα στην Ελλάδα, ξέρετε, είναι τα φθηνότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τα καινούρια φάρμακα, διότι η τιμή τους προσδιορίζεται με το μέσον όρο των 3 φθηνοτέρων τιμών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παίρνουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, κατατάσσουμε τις χώρες στη σειρά, παίρνουμε τις 3 τελευταίες, διαιρούμε δια 3 και αυτό είναι η τιμή στην Ελλάδα. Όταν του φαρμάκου αυτού, του καινούριου, που ορίστηκε όπως σας είπα η τιμή, λήξει η πατέντα, η προστασία του δηλαδή, η περίοδος προστασίας του, την επομένη μέρα η τιμή του μειώνεται κατά 50% και τότε εμφανίζονται στην αγορά και τα γενώσιμα που είναι 20% ακόμα παρακάτω από αυτό. Έχουμε δηλαδή όμως αρκετά φθηνά φάρμακα πλέον. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός ο τρόπος που χρησιμοποιήθηκε. Έγιναν κι άλλα. Για να υπάρξουν περαιτέρω μειώσεις τιμών, μειώθηκαν τα κέρδη στην αλυσίδα διακίνησης του φαρμάκου. Έτσι λοιπόν, έχουμε τις φαρμακαποθήκες σε ένα ποσοστό κέρδους της τάξης του 4,9%, όταν είναι γνωστό ότι τα λειτουργικά τους για να τα αντιμετωπίσουν χρειάζονται περίπου 4,5%. Κατορθώσαμε λοιπόν το ακατόρθωτο, το κάναμε. Οι περισσότερες φαρμακαποθήκες βρίσκονται στα πρόθυρα της χρεοκοπίας. Και βεβαίως μειώθηκαν τα ποσοστά κέρδους και στα φαρμακεία, ενώ εγκαταστάθηκαν και 2 με ξενόγλωσσους όρους, με τον όρο rebate και clawback, 2 ειδών επιστροφές χρημάτων. Από τις φαρμακευτικές εταιρείες, το rebate και το clawback το δίνουν μόνο φαρμακευτικές εταιρείες και είναι το εξής. Εάν η δαπάνη, η φαρμακευτική, που προσδιορίζεται φέτος στα 2 δισεκατομμύρια, 400 εκατομμύρια ευρώ, γίνει αντί 2,4, 2,5 δισεκατομμύρια, τα 100 παραπάνω εκατομμύρια θα υποχρεωθούν οι φαρμακευτικές εταιρείες να τα μοιράσουν μεταξύ τους και να τα επιστρέψουν στο κράτος. Το rebate είναι επιστροφή χρημάτων σε τακτική βάση με βάση τις πωλήσεις κάθε φαρμάκου. Αφορά όλες τις εταιρείες και τους φαρμακοποιούς. Αλλά πέραν των επιχειρήσεων, των φαρμακαποθηκών και των φαρμακείων, που ξαφνικά βρέθηκαν όλοι αυτοί να βρίσκονται σε δυσχερέστατη οικονομική κατάσταση, γιατί τα μέτρα πάρθηκαν γρήγορα και αλλεπάλληλα και πάρθηκαν με τρόπους που δημιούργησαν πολλές αδικίες, άλλες ύποπτες, άλλες αθώες, υπήρξαν και άλλα μέτρα. Ένα από αυτά είναι, για παράδειγμα, η θετική λίστα, μέσω της οποίας πολλοί από εσάς έχετε διαπιστώσει από την προηγούμενη εβδομάδα, για να πάρετε τα φάρμακά σας πληρώνετε περισσότερα χρήματα από ό,τι πληρώνατε πριν. Τι έχει γίνει, τι συνέβη? Ο κύριος Αλμάς, αναφερόμενος στην θετική λίστα, που όριζε και την ασφαλιστική τιμή, όριζε δηλαδή στην ουσία ποια είναι η τιμή αναφοράς που πληρώνει ο ΕΟΠΗ, που ο ΕΟΠΗ θεωρεί ότι αξίζει το συγκεκριμένο φάρμακο να πληρώσει. Εάν ο γιατρός σας γράψει ή εσείς παίρνετε ή θέλετε να πάρετε ένα φάρμακο που είναι ακριβότερο λίγο από αυτήν την τιμή αναφοράς που ορίζει το Υπουργείο Υγείας, τότε τη διαφορά τη μοιράζεστε εσείς και ο ΕΟΠΗ. Εάν είναι 10 ευρώ λοιπόν, 5 ευρώ θα δώσετε εσείς και 5 θα δώσει ο ΕΟΠΗ. Και ενώ προφανώς πρόκειται για μια επιβάρυνση, γιατί εκεί που δίνατε ας πούμε πριν 5 ευρώ θα δώσετε τώρα 5 και 5 10, ο κύριος Αλμάς στα προσφυλή κανάλια στα οποία συνήθως εμφανίζεται μόνος, αυτήν την διαδικασία την ονόμασε ανακούφιση των ασθενών και όχι επιβάρυνση, λέγοντας ότι αντί να πληρώσουν τη διαφορά 10, πληρώνω τη μισή εγώ. Άρα λοιπόν τους ανακουφίζω οικονομικά. Και σε αυτή τη διαδικασία όμως έγιναν πολλά λάθη. Λάθη που τη συμμετοχή των ασθενών την ανεβάζουν δυστυχώς, όπως το είχαμε πει από αυτή την εκπομπή πολλές φορές, πάνω από το 25, το 30 και το 40%. Επιτρέψτε μου να σας δείξω μια κάρτα, είναι η τρίτη και τελευταία κάρτα για σήμερα, στην οποία κάρτα υπάρχει ένα πολύ γνωστό φάρμακο που πολλοί από εσάς το ξέρετε, είναι για την πίεση και λέγεται Kodiavan. Αριστερά τα νούμερα 160, 320 κτλ. Είναι οι 4 μορφές του φαρμάκου. Αμέσως μετά βλέπετε πόσο η κάθε μορφή από αυτές κοστίζει στη λιανική τιμή. 7,84, 8, 13,48, 14,42.
Δίπλα βλέπετε αυτό που ονομάζει στη θετική λίστα το Υπουργείο Υγείας ασφαλιστική τιμή. Τι βλέπετε εδώ? Ανεξαρτήτως του ποιου φαρμάκου πρόκειται, η ασφαλιστική τιμή ορίστηκε με βάση το πιο φθηνό και είναι 5,45 για όλα. Όμως η διαβάθμιση του φαρμάκου αυτού σημαίνει ότι αν πάρεις το 160 και 12,5 έχεις σχετικά ήπια πίεση, ενώ αν χρειάζεσαι το 320 και 25, η πίεση την οποία έχεις είναι σοβαρότερη. Δεν έχει δηλαδή να κάνει δεν είναι θεωρητική διαφορά, είναι διαφορά που αφορά το βαθμό σοβαρότητος της νόσου που αντιμετωπίζετε. Δίπλα λοιπόν σας βάζω στη στήλη που έχει το σήμα του ευρώ επάνω πόσα πληρώνετε τώρα για να πάρετε αυτό τα φάρμακα. 2,56 που σημαίνει η συμμετοχή σας είναι 33% και όχι 25%. Για να πάρετε το 160-25 πληρώνετε 3,91 ευρώ. Η συμμετοχή σας εδώ είναι 49%, δηλαδή στην ουσία πληρώνετε το μισό φάρμακο. Για το άλλο είναι 40% και για το άλλο 41%. Βλέπετε λοιπόν ότι εκεί που κάποτε αυτοί που είχαν πίεση πλήρωναν 10% και άρα θα έπαιρναν το φάρμακο, ας πούμε, το ακριβό των 14 ευρώ με 1,40, σήμερα πληρώνουν 5,80. Ευχαριστώ πολύ για την κάρτα, τους αγαπητούς συνεργάτες. Βλέπετε λοιπόν ότι εκεί που το 2008 θα πληρώνατε 1,40 ευρώ, σήμερα πληρώνετε 5,80 και θα πρέπει να θεωρείτε τον εαυτό σας ευτυχή, διότι θα μπορούσατε να πληρώνετε και περισσότερα. Γιατί γίνονται αυτά? Δηλαδή δεν βλέπει το Υπουργείο ότι υπάρχει πρόβλημα? Δεν βλέπει ότι με αυτόν τον τρόπο και με τέτοιους τρόπους κόβει από τους συνταξιούχους, επιμένουν στους συνταξιούχους, γιατί η τεράστια κατανάλωση φαρμάκων γίνεται από τους ανθρώπους πάνω από 60 ετών και οι δαπάνες υγείας γενικά σε τεράστιο ποσοστό αφορούν την λεγόμενη τρίτη ηλικία. Ξέρει λοιπόν ότι περικόπτονται συντάξεις, περικόπτονται επιδόματα, περικόπτονται τόσα πράγματα και όμως επειδή οι στόχοι που έχουν τεθεί από την Τρόικα έχουν ξεπεράσει κατά πολύ, αγαπητοί μου φίλοι, την έννοια της λογικής και θεωρούνται πλέον μέρος της πολιτικής καριέρας ενός προσώπου ή ενός κόμματος, το να μπορεί να έρχεται η Τρόικα εδώ και να προσφεύγει ένας υπουργός και να λέει: κοιτάξτε πόσο επιτυχημένος είμαι, κοιτάξτε τι έχω πετύχει, εγώ έπιασα τους στόχους μου, έχει γίνει πλέον αυτοσκοπός. Δεν μπορούμε να αντιτάξουμε άποψη. Δεν μπορούμε να αντιτάξουμε γνώμη. Δεν μπορούμε να πούμε ότι εδώ η Ελλάδα έχει κάποιες ιδιομορφίες. Έχει νησιά, έχει πολλά νησιά, έχει κατοίκους πάρα πολλούς απομονωμένους. Έχει ένα σύστημα υγείας το οποίο ουδέποτε διαρθρώθηκε σωστά. Παρατηρείτε επίσης στα φαρμακεία που πηγαίνετε πάρα πολλές ελλείψεις. Πού οφείλονται αυτές? Ακούτε διάφορα. Οι ελλείψεις οφείλονται στο ότι οι χαμηλές τιμές των φαρμάκων δημιουργούν μεγάλη κερδοφορία σε εκείνους οι οποίοι τα εξάγουν από την Ελλάδα και τα πουλάνε σε χώρες που είναι πολύ ακριβότερα, όπως είναι η Αγγλία, όπως είναι η Γερμανία και πολλές άλλες βόρειες χώρες. Η διαδικασία αυτή λέγεται παράλληλες εξαγωγές, είναι απολύτως νόμιμη διαδικασία, αλλά όταν μια φαρμακαποθήκη, οι φαρμακαποθήκες κάνουν εξαγωγές, όταν μια φαρμακαποθήκη προσπαθεί να επιβιώσει, είναι σαφές, φίλοι μου, ότι θα κάνει και παράλληλες εξαγωγές και πολλά άλλα πράγματα, προσπαθώντας να μείνει ζωντανή για άγνωστο χρονικό διάστημα, μια και η κατάσταση πιθανόν στα φάρμακα και στην υγεία να χειροτερέψει. Τις προάλλες έγινε μια φοβερή καταγγελία από δημοσιογράφους, συναδέλφους που τους αρέσει να γράφουν με τρομερά πομπόδι λόγια κτλ. Και στόμφο, ότι υπάρχει ένα κύκλωμα 500 φαρμακοποιών, 600 που κάνουν λαθρεμπόριο φαρμάκων, που τα δίνουν σε κάτι φαρμακαποθήκες που πάνε στο εξωτερικό, που όλα αυτά τα πράγματα τα τρομερά. Όλα αυτά συνιστούν απλές παραβάσεις της φορολογικής νομοθεσίας. Δηλαδή, φίλοι μου, για κάποιο λόγο που τον αντιλαμβάνεστε, κάποια στιγμή η πολιτεία θεσμοθέτησε ότι απαγορεύει στα φαρμακεία να πουλάνε στις φαρμακαποθήκες. Γιατί? Γιατί θα μπορούσαν τα φαρμακεία οργανωμένα
να μαζεύουν φάρμακα από φαρμακευτικές εταιρείες, να τα πουλάνε όλα σε μια φαρμακαποθήκη και εκεί να τα εξάγει. Μέσα στην προσπάθεια λοιπόν ελέγχου των εξαγωγών, κάποια φαρμακεία προκειμένου και αυτά να κερδίσουν κάτι παραπάνω για να μείνουν ζωντανά, διότι η Ελλάδα έχει 11.000 φαρμακεία, 80.000 γιατρούς, 15.000 οδοντιάτρους, κάνουν τι? Προσπαθούν να μαζέψουν άλλους 15 κουτιά, άλλους 20 κουτιά, να τα διοχετεύσουν στο εξωτερικό μέσω μιας φάρμακαποθήκης με την οποία συνεργάζονται. Δεν υπάρχει κανένα φρεμπόριο, ούτε κανένας κίνδυνος για τη δημόσια υγεία, υπάρχουν μόνο ελλείψεις. Και οι θριαμβολογίες στα κανάλια για σύλληψη και εξάρθρωση κυκλώματος είναι παλαβές. Ένα μικρό διάλειμμα ακόμα και σε λίγο πάλι μαζί. Πάλι μαζί λοιπόν μετά το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και μετά την αναγγελία για την εξάρθρωση εκείνων των φοβερών συμμοριών φαρμακοποιών οι οποίοι διοχετεύουν φάρμακα, λαθρεμπόριο κτλ. Που δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Ερχόμαστε σε ένα άλλο θεματάκι, εκείνο που αφορά την περίφημη ηλεκτρονική συνταγογράφηση που έχει τόσο πολύ ταλαιπωρήσει αλλά που είναι τόσο πολύ αναγκαία. Και πρέπει να σκεφτόμαστε πραγματικά ειλικρινά σε αυτή την περίπτωση ότι θα ταλαιπωρηθούμε μερικά χρόνια. Παραδείγματος χάρη, η Σουηδία, εξαιρετικά οργανωμένη χώρα, χρειάστηκε περίπου 12 με 13 χρόνια, ίσως 14, για να ολοκληρώσει την ηλεκτρονική της συνταγογράφηση. Στην Ελλάδα ξεκίνησε, δουλεύει αρκετά καλά, κάθε μέρα βελτιώνεται το πράγμα και έφερε μαζί της μια επίμονη προσπάθεια της Τρόικας να εισαγάγει την έννοια της δραστικής ουσίας, δηλαδή ένα φάρμακο να μην γράφεται με το εμπορικό του όνομα, να μην γράφεται ας πούμε Lipitor, αυτό που είναι για τη χολυστερίνη, το ξέρετε πάρα πολύ, αλλά με τη λέξη ατορβαστατίν που είναι τη δραστική ουσία που περιέχει μες το Lipitor. Ποια ήταν η σκέψη της Τρόικας? Σου λέει υπάρχουν σχέσεις μεταξύ γιατρών, εταιριών κτλ. Αν εγώ λοιπόν απαγορεύσω στον γιατρό να γράφει το φάρμακο με το εμπορικό του όνομα και τον υποχρεώσω να το γράφει με ένα όνομα που είναι κοινό για όλες τις εταιρείες, το επιστημονικό όνομα, τη χημική ουσία δηλαδή, τη δραστική ουσία, τότε δεν θα υπάρχει σχέση μεταξύ γιατρών και φαρμακοποιών, μεταξύ γιατρών και εταιριών. Ή θα την ελέγξω σε μεγάλο βαθμό. Στην πραγματικότητα, φίλοι μου, τα πράγματα δεν είναι έτσι. Είναι τελείως διαφορετικά. Πρώτον, πάρα πολλά φάρμακα είναι πρωτότυπα, που σημαίνει ότι ένα όνομα αντιστοιχεί σε ένα φάρμακο. Άρα, είτε γράψει το όνομα του φαρμάκου, είτε τη ουσία, είναι το ίδιο. Δεύτερον, υπάρχουν πολλές παθήσεις στις οποίες η αλλαγή θεραπείας είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Η αλλαγή φαρμάκου εννοώ, σε άλλο το ίδιο, διότι ο ασθενής έχει ρυθμιστεί, όπως λέμε, με αυτό. Δύο φάρμακα δεν είναι ποτέ ακριβώς τα ίδια. Και έτσι, μία σειρά από παθήσεις, ψυχιατρικές, νευρολογικές, ορμονικές, έχουν και στην Ελλάδα και αλλού εξαιρεθεί. Σε αυτό που μας απομένει τώρα, να γραφτεί η δραστική ουσία, θα είχε κάποιο νόημα, εάν συνέβαινε στην Ελλάδα, να είχαμε μερικά φάρμακα πάρα πολύ φθηνά. Αυτό θέλουν κάποιες εταιρείες να πετύχουν, διαγωνισμούς με πολύ χαμηλή τιμή δηλαδή, έτσι ώστε να παίρνει ο ασθενής το φθηνότερο από αυτά και αν θέλει να πάρει άλλο, να πληρώνει τη διαφορά. Θα μπορούσε να συμβεί αυτό. Γιατί όχι, το κάνουν κάποιες χώρες. Όμως, αν συνέβαινε στην Ελλάδα, θα είχαμε πρώτον το θάνατο
της ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι αυτό δεν το θέλει κανένας. Εάν πρόκειται να καταστρέψουμε τη βιομηχανία του τόπου μόνοι μας, παρέχοντας αντικίνητρα αντί για κίνητρα, μπορούμε να το κάνουμε. Αλλά είναι το ζητούμενο. Δηλαδή από τη μία θα λέμε ότι πρέπει να προσφέρουμε κίνητρα και από την άλλη θα λέμε ότι τις ελληνικές εταιρείες τις κλείνουμε. Δεύτερον πρόβλημα. Όταν γράφει ο γιατρός το φάρμακο με το εμπορικό του όνομα, ξέρουμε σε ποια εταιρεία δείχνει προτίμηση και ποια εταιρεία πιθανώς τον βοηθάει να της δείχνει την προτίμηση. Όταν γράφεις τη δραστική ουσία αυτό το χάνεις. Γιατί? Διότι ο γιατρός το φάρμακο που θέλει και πρέπει να πάρει ο ασθενής το γράφει μέσα στο βιβλιάριο, το γράφει σε ένα χαρτάκι, του λέει πάρε αυτό που έπαιρνες, γιατί έχει το κουτί μαζί του κτλ. Άρα λοιπόν κάναμε συζητήσεις επί συζητήσεων, όπως πολύ συχνά στην Ελλάδα, περί όνου σκιάς, χωρίς καμία σημασία δηλαδή. Και σήμερα και η Τρόικα παραδέχεται ότι η δραστική ουσία δεν πρόκειται να επιφέρει καμία οικονομία στο σύστημα, αλλά ξέρετε, καμιά φορά ο εγωισμός δεν μας αφήνει να παραδεχτούμε τα λάθη μας. Και το μεγαλείο του να παραδέχεται κανείς τα λάθη του είναι τόσο όμορφο πράγμα και τόσο χρήσιμο στις κοινωνίες, που πραγματικά θα περίμενε καλής να γίνει. Αλλά δεν γίνεται. Ένα άλλο που δεν γίνεται επίσης, και με αυτό θα τελειώσουμε σήμερα, είναι το ότι τα καινούργια φάρμακα δυστυχώς στην Ελλάδα δεν βγαίνουν πια. Το Υπουργείο Υγείας συστηματικά αρνείται να κυκλοφορήσει φάρμακα τα τελευταία 2,5 χρόνια. Μεταξύ αυτών που δεν κυκλοφορούν στην Ελλάδα είναι φάρμακα τα οποία ανήκουν στα ορφανά, είναι δηλαδή για σπάνιες παθήσεις που άνθρωποι δυστυχείς κάθε μέρα προσεύχονται να τα βρουν. Είναι φάρμακα καινούργια για διάφορα νοσήματα. Είναι γενώσιμα πάρα πολλά. Και εδώ κοιτάξτε, ηρωνία, έτσι. Από τη μια να θέλουμε να κάνουμε οικονομία και από την άλλη τα γενώσιμα που είναι 20% φθηνότερα να μην τα αφήνουμε να κυκλοφορούν εγκαίρως. Και να έχουμε διαδικασίες, να βγει δελτίο τιμών κτλ. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά, γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, γιατί κάποιος στο Υπουργείο Υγείας πιστεύει ότι όταν βγουν αυτά τα φάρμακα θα αυξηθεί η φαρμακευτική δαπάνη. Αγαπητοί μου, κύριε Σαλμά, κύριε Λικουρέντζο, υπάρχει νόμος του κράτους, σας παρακαλώ, δηλαδή για να διατηρήσουμε τη λογική μας. Υπάρχει νόμος του κράτους που λέει, αν η φαρμακευτική δαπάνη ξεπεράσει το όριο που έχει τεθεί, τότε οι φαρμακευτικές εταιρείες υποχρεώνονται αναλογικά να επιστρέψουν στο κράτος τα παραπάνω χρήματα. Επομένως, δεν υπάρχει τρόπος να αυξηθεί η φαρμακευτική δαπάνη πέρα από τους στόχους που έχουν τεθεί. Σας παρακαλώ λοιπόν, το έχω κάνει πάνω από 5 φορές αυτή την εκπομπή, πάψτε να ταλαιπωρείτε τους ανθρώπους επειδή τυχαίνει να μην είστε μεταξύ αυτών που ταλαιπωρούνται. Πρέπει να θυμόμαστε ότι υπάρχουν 2 κατηγορίες ανθρώπων. Εκείνοι που βλέπουν μία λύση σε κάθε πρόβλημα και εκείνοι που βλέπουν ένα πρόβλημα σε κάθε λύση. Και πολύ φοβάμαι ότι στη σημερινή ηγεσία του Υπουργείου Υγείας η δεύτερη κατηγορία έχει την απόλυτη πλειοψηφία. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και σήμερα. Ραντεβού για την επόμενη Δευτέρα, την ίδια ώρα. Καλό βράδυ.